Πάμε να φτιάξουμε μια άσκηση με κλιμακωτή επεξεργασία δεδομένων, όπως θα δούμε και εδώ πέρα. Διαβάζουμε λοιπόν την άσκηση, λέει να αναπτύξετε πρόγραμμα το οποίο θα διαβάζει το όνομα ενός πελάτη και τις κιλοβατώρες που καταναλώθηκαν κατά το τελευταίο μήνα και θα εκτυπώνει την οφειλή. Βλέπουμε λοιπόν ότι εδώ πέρα διακρίνει 4 περιπτώσεις και πάμε να τη λύσουμε. Σε αυτό το σημείο πάμε να ξεκινήσουμε με το πρόγραμμά μας. Βάζουμε μεταβλητές ακραίες πραγματικές χαρακτήρες και ξεκινάμε διαβάζοντας τις κιλοβατώρες και το όνομα του πελάτη. Ξεκινάμε λοιπόν με την πρώτη περίπτωση και θα σας εξηγήσω από τη δεύτερη περίπτωση και μετά τι ακριβώς σημαίνει κλιμακωτή χρέωση. Λοιπόν, η πρώτη περίπτωση, αν θυμάστε από την εκφώνηση, αν δεν θυμάστε μπορείτε να γυρίσετε πίσω, λέει αν οι κιλοβατώρες είναι μικρότερες ή στο 150, τότε η χρέωση είναι 0,053 ανά κιλοβατόρα. Για να καταλάβουμε το νόημα της κλιμακωτής επεξεργασίας δεδομένων, πρέπει να δούμε από τη δεύτερη περίπτωση και μετά. Πάμε λοιπόν να δούμε τη δεύτερη περίπτωση. Στη δεύτερη περίπτωση έχουμε από 151 μέχρι 350 κιλοβατώρες και αντίστοιχη χρέωση για τη δεύτερη κατηγορία 0,048 ευρώ. Τώρα, εδώ πέρα, κλιμακωτή χρέωση σημαίνει ότι κάθε φορά που πηγαίνουμε σε μια καινούργια κατηγορία πρέπει να υπολογίσουμε και τις προηγούμενες. Οπότε εδώ πέρα είμαστε στη δεύτερη περίπτωση που πάει να πει ότι θα πρέπει να σπάσουμε τις περιπτώσεις μας σε 2, ξεκινώντας από την πρώτη, ως εξής. Ξεκινάμε λοιπόν με τη χρέωση της πρώτης κατηγορίας. Στην πρώτη κατηγορία βλέπουμε ότι έχουμε 150 κιλοβατώρες. Παίρνουμε πάντα το ανώτερο ποσό. Οπότε οι πρώτες 150 θα έχουν χρέωση 0,053 όπως βλέπουμε και στο τύπο της χρέωσης και αυτές που περισσεύουν, οπότε θα κάνουμε την αφαίρεση τις κιλοβατώρες που έχουμε διαβάσει μείον τις 150 που χρησιμοποίησαμε στην πρώτη κατηγορία επί 0,048. Πάμε να ξεκινήσουμε με την τρίτη κατηγορία που έχουμε 351 έως 600 κιλοβατώρες. Τώρα θα πρέπει να σπάσουμε λοιπόν αυτή την περίπτωση σε 3, ξεκινώντας από την πρώτη περίπτωση, πηγαίνοντας στη δεύτερη και καταλήγοντας στη τρίτη όπου πρέπει να κάνουμε την αφαίρεση των 2 προηγουμένων. Οπότε, η πρώτη περίπτωση έχει έως 150 κιλοβατώρες, οπότε ξεκινάμε 150 επί 0,053, συν πάμε στη δεύτερη περίπτωση, είναι 151 έως 350, αυτό αν το υπολογίσετε είναι 200 κιλοβατώρες. Ψάχνουμε τη διαφορά. Η διαφορά λοιπόν είναι 200 επί 0,048 και τώρα στη τρίτη περίπτωση στην οποία είμαστε θα πρέπει να αφαιρέσουμε από τις κιλοβατώρες τις οποίες έχουμε διαβάσει αυτές τις οποίες έχουμε ήδη χρεώσει για την πρώτη και δεύτερη κατηγορία. Στην πρώτη χρεώσαμε 150, στη δεύτερη 200, οπότε 200 και 150 μας κάνει 350 και τις αφαιρούμε από την τρίτη κατηγορία και πολλαπλασιάζουμε με 0,040. Πάμε και στη τελευταία κατηγορία που έχουμε από 601 και άνω κιλοβατώρες. Είμαστε στη τέταρτη περίπτωση, αυτό σημαίνει ότι πρέπει να υπολογίσουμε και τις 3 προηγούμενες, οπότε στην ουσία πάμε αυτή την περίπτωση 4 μικρότερες. Ξεκινάμε από την πρώτη. Η πρώτη έχει 150 κιλοβατώρες επί 0,053. Συν, πάμε στη δεύτερη. Από 151 μέχρι 350 είναι 200 κιλοβατώρες. Οπότε 200 επί 0,048. Πάμε στη τρίτη. Από 351 έως 600 είναι 250 κιλοβατώρες. 250 λοιπόν επί 0,040 συν. Φτάνουμε λοιπόν στο σημείο το οποίο θέλουμε, κιλοβατώρες μείον τις προηγούμενες, 150 από την πρώτη, 200 από τη δεύτερη και 250 από τη τρίτη, σύνολο 600 κιλοβατώρες λοιπόν μείον 600 από τις προηγούμενες περιπτώσεις επί 0,032. Δεν ξεχνάμε να εμφανίσουμε τη χρέωση μιας και το ζητάει, προσθέτοντας όμως και το πάγιο το οποίο έχουμε, οπότε γράψε χρέωση συν 15 που είναι το πάγιο. Τέλος προγράμματος, μεταβλητές έχουμε βάλει ήδη. Αυτή λοιπόν παιδιά ήταν η άσκηση με κλιμακωτή χρέωση.